Την Καλαμάτα επισκέπτεται ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, ο οποίος ανακηρύχθηκε επίτιμος δημότης. Ο κ. Βαρθολομαίος το πρωί κήρυξε την έναρξη Διεθνούς Περιβαλλοντικού Συνεδρίου και ανακηρύχθηκε επίτιμος καθηγητής στο ΤΕΙ Καλαμάτας, ενώ αύριο θα εγκαινιάσει τη νέα υπερσύγχρονη μονάδα αιμοκάθαρσης του Ομίλου Νεφρολογικών Κέντρων Μεσόγειος. Μεθαύριο Τετάρτη θα αναχωρήσει για την Αθήνα, όπου αναμένεται να έχει ιδιαίτερες συναντήσεις με τον Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου και τους πολιτικούς αρχηγούς. Στο διεθνή χώρο, τους φόβους ότι οι επιτίδιοι θα εκμεταλλευτούν το χάος μετά τον καταστροφικό σεισμό στην Αϊτή για απαγωγές και παράνομες υιοθεσίες ανηλίκων, τροφοδοτεί η σύλληψη 10 Αμερικανών υπηκόων, οι οποίοι αποπειράθηκαν να μεταφέρουν εκτός της χώρας 33 παιδιά που δεν έχουν χάσει τις οικογένειές τους. Οι ίδιοι ισχυρίζονται ότι σκόπευαν να τα μεταφέρουν σε ορφανοτροφείο που θα δημιουργούσαν στην Δομινικανή Δημοκρατία. Όμως, εκτός από το ότι τα παιδιά δεν είχαν διαβατήρια και επίσημα άδεια εξόδου από τη χώρα, επιπλέον φαίνεται πως τουλάχιστον 10 από αυτά δεν ήταν καν ορφανά. Στο μεταξύ, όπως έγινε γνωστό από το Λευκό Οίκο, οι ΗΠΑ ξαναρχίζουν τις πτήσεις έκτακτης ανάγκης για να μεταφέρουν όσους έχουν τραυματιστεί σοβαρά από το σεισμό στην Αϊτή. Στη Θεσσαλονίκη βρίσκεται από το μεσημέρι για λογαριασμό του Άρη ο Ισπανός κεντρικός αμυντικός Θέσαρα Ορτίθ και ο Σενεγαλέζος μέσος Φορμός Μεντί, που αποτελούν τις τελευταίες μεταγραφικές κινήσεις της ομάδας. Σε συμφωνία με τον Παραγουανό κεντρικό αμυντικό Φρέντι Βέρα ήρθε ο Ηρακλής. Χωρίς τον τραυματία Βλάντα Νίβιτς, αναχώρησε η αποστολή του ΠΑΟΚ για το αυριανό παιχνίδι κυπέλου με τον ΠΑΣ Γιάννηνα. Να δούμε και την πρόγνωση του αυριανού καιρού. Βροχές και τοπικές καταιγίδες στα νησιά του Αιγαίου με σταδιακή βελτίωση και τοπικές νεφώσεις. Με βροχές ή χιονόνερο τις πρώτες πρωινές ώρες στις υπόλοιπες περιοχές, προβλέπει για αύριο η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Οι άνεμοι στο Αιγαίο θα πνέουν βόρειο-βορειοδυτική μέτρη έως ισχυρή και τοπικά στο νοτιοανατολικό Αιγαίο σχεδόν θυελλώδης έως θυελλώδης. Στο Ιόνιο οι άνεμοι θα πνέουν βορειοδυτική με την ίδια ένταση. Η θερμοκρασία κατά τη διάρκεια της νύχτας